Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε εδώ, τα κόμματα που συγκροτούν τη Δημοκρατική Πατριωτική Ομάδα Σκέψης, τη ΔΥΠΟΣ, και θα κάνουμε μία ανάλυση για τα γεγονότα που έχουμε στην επικαιρότητα και ειδικά για όσα συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή. Πρώτος το λόγο θα πάρει ο κύριος Γιώργος Μπούτρης, οικονομολόγος, πρόεδρος του Ιστορικού ΔΕΙΚΙ. Γιώργο, σε ακούμε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Η άποψή μας συμποσούται στα εξής. Πού φτάσαμε? Από την πλευρά μας, όταν είπαμε σωστό το να είναι παρούσα η Ελλάδα στην Κύπρο, είπαμε πως θα έπρεπε να έχουμε διασφαλισμένα τα νότα μας. Είναι όπως τα παιδάκια που παίζουν κρυφτό, μετράς και προχωράς να βρεις τους άλλους, αλλά έγνοιά σου από πριν είναι να κοιτάς πίσω μήπως προλάβουν άλλοι τη θέση σου. Είπαμε πως πρέπει να έχουμε απευθυνθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση να εμποδίσει την Τουρκία από το να στείλει πολεμικά μέσα στην Κύπρο, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να προστατεύσει με δικά της μέσα το νησί που είναι τα σύνορά της. Δυστυχώς ανατράπηκε και αυτή η ευκαιρία. Η κυρία Κάλλας είπε πως δεν της ζητήθηκε η συνδρομή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λες και αν βομβαρδιζόταν το Ευρωκοινοβούλιο θα έπρεπε να είχε αιτηθεί προστασία στο Βέλγιο. Αν είχε χαθεί η κυβέρνηση της Κύπρου, ποιος θα έκανε αίτημα συνδρομής? Ή μήπως μια χώρα σε κίνδυνο τον έχει αποδεχθεί και δεν θέλει βοήθεια? Αυτός ο τρόπος απόφασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να διορθωθεί. Η ελληνική κυβέρνηση επέλεξε με τη Γαλλία και την Κύπρο να δείξει πως μπορούν τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να δημιουργούν άμυνα όταν απειλείται κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καλό, αλλά η νέα ήττα παρέμεινε. Τι θέλουν οι άλλοι, πώς πρέπει να δράσει η Ελλάδα? Ο Κίσιγκερ έλεγε πως όποιος ελέγξει τον πλούτο της Μέσης Ανατολής θα ελέγξει τον κόσμο. Από πέρυσι ήταν γνωστό πως θα επανερχόταν ο πόλεμος στο Ιράν για τον έλεγχο των πετρελαίων που θα δημιουργούσε κέρδη στις υπερχρεωμένες ΗΠΑ και θα περιόριζε στο μισό την παραγωγή της Κίνας με αλλαγή καθεστώτος του Ιράν και διαμελισμό του σε 5-6 κράτη, ένα περσικό και 4-5 τριγύρο. Η ελληνική κυβέρνηση δεν είχε προετοιμαστεί επιχειρησιακά, αφού τελικά απεδείχθη πως ισχυροποιήθηκε η Τουρκία. Επίσης, μέχρι την επίτευξη της παγκόσμιας ειρήνης θα έπρεπε να είχαμε εγχώρια αμυντική βιομηχανία με γραμμές παραγωγής και πυρομαχικά. Τα δικά μας αποθέματα άραγε πόσο διαρκούν? Πρέπει να φτιάχνουμε μόνοι μας, έστω βόμβα, ρουκέτα, πύραυλο, drones κλπ. Κυρίως όμως έπρεπε να έχουμε τις υπηρεσίες των ομογενών μας που μαζί με τους διαμένοντες εδώ θα μπορούσαν να βοηθήσουν σε διαστημικές συνέργειες νέων τεχνολογιών, όπως και με την ευκαιρία, ας πούμε και αυτό, για πρωτοπορία σε ψηφιακά νομίσματα. Ποια πρέπει να είναι η απάντηση των λαών? Πάντως σε πόλεμο, είτε επιθετικό είτε αμυντικό, δεν γίνεται να μην έχεις απώλειες υλικού, χρημάτων, ζώων. Γι' αυτό τα κράτη θα πρέπει να είχαν απέτηση την εφαρμογή διεθνούς δικαίου επί ποινή. Διαφορετικά θα βγαίνει όπως έγινε ο Υπουργός του Ισραήλ και θα λέει πως αυτό ισχύει για τους άλλους, αλλά όχι για το Ισραήλ που είναι περιούσιος λαός. Επίσης, οι λαοί πρέπει να ζητήσουν παγκόσμια ειρήνη και ολικό αφοπλισμό. Διαφορετικά το πρόβλημα θα επανέρχεται με τη μία ή με την άλλη μορφή. Σε πολέμους λοιπόν που πρέπει να προστατεύονται οι λαοί, οι κυβερνήσεις πρέπει να λαμβάνουν τα αντίστοιχα κοινωνικά μέτρα, αλλά με αυτό ανατρέπουν τους νόμους του νεοφιλελευθερισμού. Άλλες χώρες ήδη νομοθέτησαν ανώτατες τιμές στα είδη πρώτης ανάγκης και μεταφοράς, τρόφιμα, ενέργεια κλπ. Αυτό σημαίνει αντίστοιχα πως θα αγοράζουν από όποια είναι η φθηνότερη παγκόσμια τιμή. Τι πρέπει να κάνει η ελληνική κυβέρνηση σε πόλεμο? Η ελληνική κυβέρνηση είπε πως θα βάλει όριο στα περιθώρια κέρδους σε καύσιμα και είδη πρώτης ανάγκης,
Οπότε ταβάνι στην εμπορία και τη λαϊκή πώληση καυσίμων, δηλαδή σε δηληστήρια και πρατήρια, ώστε οι τιμές που φτάνουν στον καταναλωτή να ανταποκρίνονται στις πραγματικές αυξήσεις των διεθνών τιμών. Μάλιστα η κυβέρνηση απορρίπτει αυτή τη στιγμή την επαναφορά των διαφόρων ΠΑΣ που χρησιμοποιήθηκαν στην ενεργειακή κρίση του 2022. Λέει πως ανάλογα μέτρα, όπως και ένα έκτακτο επίδομα για συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες, θα ενεργοποιηθούν εφόσον πάρει έκταση ή ενταθεί η κρίση. Δηλαδή, η υπεξαίρεση με παράνομη λεόντια συμφωνία συντάξεων και μισθών, αντί να το συμφωνήσουν και τα δύο μέλη δηλαδή, που έκανε τους ανθρώπους να έχουν ανάγκη τα ΠΑΣ, τώρα δεν έχουν οι άνθρωποι αυτές τις ανάγκες και θα τις ξαναέχουν όταν συνεχιστεί ο πόλεμος. Αυτό είναι η διαστροφή. Ίδρυυση. Σε αυτό το κλίμα μεταβιβάζονται κατά 10% οι μετοχές της δημόσιας εταιρείας ίδρυυσης από ξένη σε ελληνική εταιρεία, προφανώς για να πουληθούν ακριβότερα σε άλλη εταιρεία, όπως έγινε με τον Γερμανό και τον ΟΤΕ. Αλλά δεν διδαχτήκαμε σε αυτό τον πόλεμο ότι για να ελέγξουν μια χώρα καταστρέφουν τις πηγές νερού, εν προκειμένου την αφαλάτωση, η οποία ίδρευε ανθρώπους και ιδίως άρδευε καλλιέργειες ώστε να δημιουργήσουν δίψα και λοιμό. Απάνθρωπα πράγματα. Άρα θα είμαστε ως λαός έρμεα της όποιας χώρας θα ελέγχει το νερό μας, αν εμείς το πουλήσουμε σε ξένους. Εμείς λέμε καμιά ιδιωτικοποίηση και επανάκτηση στρατηγικών τομέων της οικονομίας, δηλαδή όπως είναι αυτή της διατροφής, των ΔΕΚΟ και των φοροδοτριών επιχειρήσεων, οι οποίες θα πρέπει να φορολογούνται στην Ελλάδα. Αντίσταση στους κατακτητές. Μένει σε εμάς, τους ανυπότακτους και υπερήφανους πολίτες, η αντίσταση στους κατακτητές της χρεοαπικίας πολλών αφεντάδων, με στόχο να συνεχίσουμε την οργάνωσή μας, να γίνουμε ισχυροί και να τους νικήσουμε εμείς. Για να κατακτήσουμε τις αρχές μας, της κοινωνικής δικαιοσύνης, της ισότητας, της διαφάνειας και της δημοκρατικής συμμετοχής, δουλεύουμε πάνω σε διεθνείς συμμαχίες, αλλά με ισότητα ανταλλαγών και ελευθερία στην ανάπτυξή μας. Αυτό είναι κάτι που απέτυχε εδώ και 45 έτη να μας παράσχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως συμβληθήκαμε το 1981 και από την οποία πρέπει να διεκδικήσουμε σε ό,τι μας οδήγησε να χάσουμε. Διεθνοποίηση. Πρέπει να διεθνοποιήσουμε τα ζητήματα στους λαούς, ότι η πολιτική μπορεί και πρέπει να υπηρετεί τον άνθρωπο και το κοινωνικό καλό. Εμείς ως παλαιοί πολιτικοί, κλείσαμε 30 έτη, έχουμε πολιτικά προγράμματα κατά το μάλλον επικαιροποιημένα για όλα τα υπουργεία, αλλά με μία πολιτική. Την κοινωνική, την ανθρωπιστική, την έξυπνα παραγωγική, την δίκαιη, την εξαγωγική. Δημόσιο αίσθημα. Οι καθαροί Έλληνες και ανυπότακτοι δεν παραδοθήκαμε ποτέ, ούτε και τώρα θα εκχωρήσουμε. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε κάθε μέλος που δίνει καθημερινές μάχες, μικρές ή μεγάλες. Κάθε άνθρωπο που στηρίζει, που πιστεύει, που δεν εγκαταλείπει. Η δύναμή μας είναι η βάση μας. Η δύναμή μας είναι ο κόσμος. Δεν συμβιβαζόμαστε, δεν υποχωρούμε, χτίζουμε συμμαχίες, διαμορφώνουμε τις εξελίξεις με όραμα και μέχρι την υπερήφανη νίκη. Τον λόγο έχει τώρα ο κύριος Ευστάθιος Φλόρος, πρόεδρος του κόμματος Ελληνική Πατριωτική Λύση, απόστατος του πολεμικού ναυτικού. Κύριε Φλόρο, σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Δυστυχώς η ανθρωπότητα έρχεται σε καταστάσεις που εμείς δεν είχαμε ονειρευτεί ότι θα ζούσαμε. Είχαμε ζήσει όλοι, ακούγαμε όλοι και διδαχτήκαμε πρώτο και δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν περιμέναμε όμως ότι στο σήμερα, στο 2026, θα αναγκαζόμασταν εμείς, οι απόγονοι των παιδιών, οι απόγονοι των προγόνων μας, να εμπλεκόμασταν σε ένα νέο τέτοιο κύμα πολέμου, παγκόσμιο πολέμου. Δυστυχώς οι λεγόμενες ένοπλες δυνάμεις, οι λεγόμενες μεγάλες δυνάμεις επέλεξαν να κυλήσουν την ανθρωπότητα σε ένα νέο λουτρό αίματος με μόνο σκοπό το κέρδος τους και πώς θα γίνουν ισχυροί και πώς θα αρπάξουν από τις άλλες χώρες
τον πλούτο τους για να τον κάνουν δικό τους. Άλλωστε, το τελευταίο διάστημα έχει χαθεί κάθε έννοια διεθνούς δικαίου και ισχύει ο νόμος του ισχυρού. Ο νόμος της ζούγκλας, θα έλεγα εγώ. Η Ελλάδα λοιπόν, στα πλαίσια αυτού, όχι του πολέμου που βιώνουμε τώρα, αλλά στα πλαίσια του εξοπλισμού για να αντιμετωπίσει τον πόλεμο με την Τουρκία, βγήκε στην αγορά και στην ευρωπαϊκή αγορά και αγόρασε πολεμικά πλοία και αεροσκάφη για να τα χρησιμοποιήσει, όπως μας λέγανε οι κυβερνήσεις, για να θωρακίσει το Αιγαίο απέναντι στην τουρκική εισβολή. Γιατί μιλάω για εισβολή? Δεν ξεχνάμε ότι οι Τούρκοι το 1974 εισβάλανε στην Κύπρο και από τότε έχουν δημιουργήσει ένα καθεστώς. Ένα καθεστώς το οποίο δυστυχώς στις μέρες που ζούμε σήμερα, με την εμπλοκή της Ελλάδος και την αποστολή 2 φρεγατών και 4 αεροσκαφών τελευταίας γενιάς αναβαθμισμένα F-16 Viper για θωράκιση, υποτίθεται, του νησιού της Κύπρου, έτσι τουλάχιστον γιατί είναι την κυβέρνηση. Η Τουρκία αντιτάχθηκε από την άλλη πλευρά, στέλνοντας και αυτή δικές της δυνάμεις στο νησί, με σκοπό να προστατεύσει τάχα μου το νησί. Ποιο νησί? Αυτό το μέρος που έχει καταλάβει η Τουρκία. Σταματώ εδώ την παρένθεση αυτή. Τώρα, η Ελλάδα ορθώς καταρχήν εξοπλίστηκε. Έπρεπε να είμαστε δυνατοί για να αντιμετωπίσουμε τη συνεχιζόμενη τουρκική απειλή. Στον πόλεμο αυτόν που γίνεται καθαρά για συμφέροντα Αμερικανών και Ισραηλινών. Όχι γιατί το Ιράν έχει πυρηνικά που λένε. Όχι γιατί το Ιράν είναι απειλή για την Ελλάδα. Αλλά γιατί το Ιράν τροφοδοτεί την άλλη μεγάλη δύναμη στην Ασία, την Κίνα, με 85% από την παραγωγή της σε πετρέλαιο. Το πετρέλαιο αυτό η Κίνα το πληρώνει στο δικό της νόμισμα, το Γουάν. Η Αμερική θέλει διακαώς να διασώσει την οικονομία της. Άλλωστε ο Τραμπ το έχει πει αυτό το πράγμα, ότι εγώ θέλω να κάνω πάλι την Αμερική μεγάλη πάλι. Το επιτυχάνει αυτό το πράγμα? Το επιτυχάνει. Πώς? Δημιουργώντας συνέχεια πολέμους και συνεχίζοντας την τακτική του προηγούμενου Αμερικανού Προέδρου, του Biden, οπαδού της woke ατζέντα και όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ήταν υποστηρικτές αυτής της woke ατζέντας, κάνοντας πόλεμο στη Ρωσία. Πώς? Οδηγώντας την Ουκρανία με εντολές του ΝΑΤΟ και της Αμερικής να πατήσει μπουνιά στο υπογάστριο της Ρωσίας. Η Ρωσία είχε πει ότι εγώ δεν θέλω να εμπλακεί ΝΑΤΟ στο υπογάστριό μου και αν αυτό το κάνετε, εγώ θα ασκήσω πολεμικές συγκρούσεις. Πράγμα που το έκανε. Θυμάστε τότε που κατηγορήσαν τη Ρωσία ότι εισέβαλε σε ένα κράτος ανεξάρτητο και άρα δεν έπρεπε να κάνει αυτή την κίνηση και όλη η Ευρώπη και η Αμερική τάχθηκε υπέρ της βοήθειας της Ουκρανίας. Θυμάστε τότε που είχαν γεμίσει όλοι είμαστε Ουκρανία. Στη δικιά μας περίπτωση βέβαια της Κύπρου ποτέ δεν συμμάχησαν οι χώρες της Ευρώπης να βοηθήσουν ώστε να απελευθερωθεί η Κύπρος μας. Η Κύπρος μας, να θυμίσω, ότι είναι αδελφή μας και αναπόσπαστο κομμάτι του ελληνισμού. Όπως και τα παράλια, όπως και η Κωνσταντινούπολη. Κάτι που η Ευρώπη το ξεχνάει. Τώρα, στην επικείμενη εισβολή στον πόλεμο αυτόν που διέπραξε το Ισραήλ, το οποίο παρέσυρε τον Αμερικανό πρόεδρο. Γιατί μην ξεχνάτε ότι υπάρχει η λίστα Epstein, η οποία έχει βγάλει φωτογραφίες με τον Αμερικανό πρόεδρο Τραμπ να είναι αγκαλιά και να φυλάει μικρά παιδάκια. Η φράση που του είπε ο Νετανιάχου, ή θα έρθεις μαζί μου, εγώ έτσι κι αλλιώς θα επιτεθώ, έγινε με βάση αυτής της απειλής. Τουλάχιστον αυτό καταλαβαίνει ο απλός κοινός νους. Τώρα, έπρεπε να εμπλακεί η Δύση και ο υπόλοιπος κόσμος σε αυτόν τον πόλεμο? Σαφώς και όχι. Τι δουλειά έχουμε εμείς να εμπλακούμε σε ένα πόλεμο Αμερικής και Ισραήλ, η οποία, όπως προείπα, έγινε για τα δικά του συμφέροντα? Ή το Ισραήλ μέσω της Αμερικής θέλει να επιβληθεί στη Μέση Ανατολή για να ελέγξει όλο τον πλούτο των κοιτασμάτων, όλο τον πλούτο μάλλον
των περιοχών που έχουν οι χώρες αυτές, και η ιδέα Αμερική πάντα θα επεμβαίνει βάζοντας τρίτους, στην προκειμένη περίπτωση το Ισραήλ, το οποίο όμως απείλησε την Αμερική και έκανε αυτό τον πόλεμο, ο οποίος πλέον έχει πάρει τρομακτικές διαστάσεις. Την ακρίβεια τη βλέπουμε ήδη στις τσέπες μας και σε όλο τον κόσμο. Η Ελλάδα λοιπόν, ξαναγυρίζουμε, έπρεπε να εμπλακεί, έπρεπε να στείλει τη φρεγάτα Κίμων και τη φρεγάτα Ψαρά κάτω στην Κύπρο. Θα την έστελνε μόνο και θα συμφωνούσαμε για να προστατεύσει την Κύπρο μας. Την Κύπρο μας όμως όσο αφορά αν δεχόταν εισβολή, απειλή από την Τουρκία. Το να στείλει όμως και να πανηγυρίζουν ότι επιτέλους στείλαμε η Ελλάδα πολεμικά πλοία και αεροπορικές μονάδες για να προστατέψουμε την Κύπρο μας, έγινε μόνο και μόνο επειδή δέχτηκε απειλή οι βρετανικές βάσεις και οι αμερικανικές δυνάμεις που ήταν μέσα στις βρετανικές βάσεις. Όχι για να προστατεύσουμε το νησί σαν νησί απέναντι στην γνήσια για μας εισβολή όπως είναι αυτή των Τούρκων. Άρα λοιπόν η Ελλάδα κακώς έχει εμπλακεί. Αυτή τη στιγμή είμαστε δυστυχώς σε πόλεμο με το Ιράν. Η Σούδα είναι στόχος του Ιράν, όπως είναι και η Αλεξανδρούπολη και φυσικά και η Κύπρος. Αυτό θα δημιουργήσει δυστυχώς εμπλοκές με τυφλά χτυπήματα των Ιρανών, των μουλάδων μέσα στη χώρα από τις ορδές των λαθρομεταναστών που ερχόντουσαν και μας κατηγορούσαν ότι εμείς ήμασταν ρατσιστές και ξενοφοβικοί επειδή τους λέγαμε να μην μπαίνουν αυτοί οι άνθρωποι παράνομα στη χώρα και να διώχνονται πάλι πίσω στη δικιά τους. Και τέλος, απευχόμαστε όλοι το να γίνουν αυτά τα πράγματα πράξεις. Καταφύγια δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Αυτά που ακούγονται είναι όλα διαλυμένα, τα είχαν κάνει οι Γερμανοί. Και για να πω και κάτι γνωστό, μάλλον άγνωστο σε πολλούς, για τους άντρες, ότι με το τελευταίο έκτρωμα νόμο του Δένδια κατά των στρατιωτικών που οδήγησε σε καταιγισμό παραιτήσεων, πλέον η γενική επιστράτευση αφορά όλους τους άντρες μέχρι και 65 χρονών. Αυτό να γίνει κατανοητό, γιατί κάποιοι γελάγαν και λέγαν δεν θα πάμε εμείς για πόλεμο και δεν θα πάμε εμείς για επιστράτευση. Αυτό θέλω να πω, κακώς η Ελλάδα έχει εμπλακεί και πρέπει γρήγορα να απεμπλακούμε από αυτήν την καταιγίδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι ο Θοδωρής Μεκλιζόγλου, πρόεδρος της Ασπίδας Πολιτών και ήρθε η ώρα να κάνω και εγώ την δική μου τοποθέτηση όσον αφορά αυτά που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή. Θα αναφερθώ κυρίως στο τι συνέπειες έχει στη χώρα μας σε οικονομικό επίπεδο και πιο συγκεκριμένα στα καύσιμα και σε ό,τι συμπαρασύρει αυτό, διότι δεν είναι τα καύσιμα. Τα καύσιμα ως καύσιμα δεν είναι μόνο αυτό που πάμε με το αυτοκίνητο και βάζουμε βενζίνη ή ντίζελ ή οτιδήποτε στο αυτοκίνητό μας ή ζεσθενόμαστε, αλλά τα καύσιμα παρασέρνουν γενικώς όλες τις τιμές, όλα τα αγαθά, όλα τα είδη, διότι υπάρχουν και μεταφορικά που μεταφέρουν τα τρόφιμα και οτιδήποτε μας αφορά. Μόλις προχθές το βράδυ, ο Πρωθυπουργός της Ουγγαρίας, ο Βίκτορ Όρμπαν, έκανε δήλωση με την οποία βάζει πλαφόν στα καύσιμα. Μάλιστα, οι τιμές οι οποίες ανακοίνωσε ότι θα μπουν ως πλαφόν είναι γύρω στο 1,5 ευρώ και αφορούν και το ντίζελ και τη βενζίνη. Πάνω κάτω είναι γύρω στο 1,5 ευρώ. Εδώ οι δικοί μας ανακοίνωσαν, μένει να το δούμε, ότι θα μπει πλαφόν στο κέρδος των δηληστηρίων, των εμπόρων και των πρατηρίων. Εγώ θα είμαι πολύ περίεργος να δω ποιο πλαφόν θα μπει στα δηληστήρια. Διότι, ως γνωστόν, ο κ. Μητσοτάκης μας είχε ξαναπεί για τα υπερκέρδη, μας είχε ξαναμιλήσει για τα υπερκέρδη των δηληστηρίων και ότι θα τους φορολογήσει και θα τους θα πάρει. Μέχρι τώρα δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο. Οπότε είμαι πολύ επιφυλακτικός όσον αφορά τα κέρδη των δηληστηρίων.
Άλλωστε, τις τιμές τις ίδιες τις δίνουν τα δηληστήρια. Οπότε είναι δύσκολο και να ελεγχθούν τα δηληστήρια για τις τιμές που δίνουν. Διότι οι διεθνείς τιμές δεν αντικατοπτρίζουν την τιμή δηληστηρίου την επόμενη μέρα, γιατί υπάρχουν και αποθήκευση καυσίμων για πάρα πολύ καιρό κλπ. Αν ήθελαν πραγματικά να κάνουν κάτι στα καύσιμα, πιστεύω ότι θα είχε γίνει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Πρώτα απ' όλα, πληρώνουμε την απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης να συνταχθεί με τα υπόλοιπα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τον πόλεμο της Ουκρανίας. Ας μην ξεχνάμε ότι ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι εμείς έχουμε πόλεμο με τη Ρωσία. Αυτός έχει πόλεμο με τη Ρωσία, όχι εμείς. Αλλά εμείς την πληρώνουμε για αυτές τις αποφάσεις του κύριου Μητσοτάκη. Διότι ο κύριος Όρμπαν στην Ουγγαρία μπορεί και παίρνει πετρέλαιο και φυσικό αέριο από τη Ρωσία. Όπως και η Σλοβακία. Εμείς δεν παίρνουμε γιατί είμαστε εχθροί της Ρωσίας. Η διαφορά μας λοιπόν είναι ότι ο κύριος Όρμπαν είναι πατριώτης, αγαπάει πραγματικά την πατρίδα του και νοιάζεται για τους πολίτες της χώρας του, και ο κύριος Μητσοτάκης απλώς μας κοροϊδεύει. Και θα μας κοροϊδέψει για άλλη μια φορά, πιστέψτε το. Τα δηληστήρια δεν θα χάσουν τα κέρδη τους. Τα δηληστήρια θα είναι αυτοί που θα καθορίζουν τις τιμές. Αυτοί που θα χάσουν θα είναι όσοι προσπάθησαν να κερδοσκοπήσουν οι μεσάζοντες, οι έμποροι και οι πρακτηριούχοι. Σε αυτούς θα μπει πραγματικά πλαφόν. Στα δηληστήρια δεν πρόκειται να μπει κανένα πλαφόν. Λοιπόν, και έτσι θα έχουμε αλυσιδωτές αυξήσεις τόσο στα καύσιμα, τόσο και στα υπόλοιπα προϊόντα. Σε όλα τα προϊόντα, γιατί όπως σας είπα, τα καύσιμα είναι αυτά που παρασέρνουν και όλα τα υπόλοιπα. Σε ένα κράτος όπου έχουμε εκατομμύρια για να τρώνε οι οπεκεπέδες, οι φραπέδες και όλοι αυτοί οι διχάρπαστοι τύποι, σε ένα κράτος που μπορούμε να χαλάμε ας πούμε 100 και 200.000 για να κάνουμε συνεδριάκια και να βγάζουμε αποφάσεις για να μπορούμε να ελέγξουμε ας πούμε δήθεν τα fake news, γιατί έγινε και αυτό, έγινε ένα συνέδριο χθες και προχθές για τον έλεγχο, λέει, των ψευδών ειδήσεων, για τις οποίες θα υπάρξει ένας μηχανισμός ο οποίος θα δουλέψει την 1η Απριλίου και κατευθείαν ο εισαγγελέας θα παρεμβαίνει σε όποιον έχει βγάλει το fake news. Άρα, ας πούμε, και το πρωτογενές ρεπορτάζ, αν εγώ ως δημοσιογράφος θέλω να κάνω μια έρευνα, ένα ρεπορτάζ και να το παρουσιάσω στο κοινό και είναι δικό μου ρεπορτάζ, δική μου έρευνα, και το ψαχτήριο, ο AI ή όποιος θα ψάχνει, δεν το βρίσκει πουθενά άλλο, αλλά μόνο σε μένα, θα με τραβάνε στα δικαστήρια. Μέχρι που να αποδειχθεί ότι εγώ είχα δίκιο. Άρα, πεθαίνει και η δημοσιογραφική έρευνα μέσα από αυτά τα μέτρα που ακούμε. Και ποιοι έκαναν αυτό το συνέδριο? Αυτοί που κατηγορούνται ότι έχουν στήσει στρατό trolls, αυτοί που χρηματοδοτούν τις ομάδες αλήθειας και όλους αυτούς με χιλιάδες ευρώ μέσω τριγωνικών εταιριών που παίρνουν έργα από το ελληνικό δημόσιο. Για τέτοιες λοιπόν σαχλαμάρες έχουν λεφτά, έχει λεφτά η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Όπως είχε και για τους οπεκεπέδες και για όλα τα σκάνδαλα τα οικονομικά που ταλανίζουν τον τόπο και όχι μόνο. Συν αυτό, θα πω ότι θα μπορούσε, εφόσον ο κ. Μητσοτάκης μας έχει πολυδιαφημίσει τα πλεονάσματά του, να μειώσει έστω και προσωρινά, όσο διαρκεί αυτή η κατάσταση, και τον ειδικό φόρο κατανάλωσης, αφού έχει τόσα πολλά έσοδα που μας διαφημίζει. Όπως βέβαια θα μπορούσε να δώσει και μια γενναία οικονομική βοήθεια στους πιο αδύναμους. Πιστεύω ότι κάλυψα με την τοποθέτησή μου το θέμα τουλάχιστον που αφορά τα καύσιμα, και το λόγο θα έχει μετά από μένα ο πρόεδρος του κόμματος Μαζί για μια Ελεύθερη Ελλάδα, οικονομολόγος, φυσικός και έγκριτος νομικός, ο κύριος Σπύρος Δήλης. Ευχαριστώ, Θοδωρή. Καλησπέρα και από μένα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα, γιατί για άλλη μια φορά η παλιά αποικιοκρατία που σήμερα είναι ο γνωστός ιμπεριαλισμός έλαβε δράση. Είναι αστείο να μιλάμε για μουλάδες και καθεστώτα στο Ιράν. Θα μου πείτε, δεν είναι έτσι? Δεν έχουν έλλειμμα δημοκρατίας? Φυσικά και εμείς
ως Μαζί για μια ελεύθερη Ελλάδα, αλλά και η Δημοκρατική Πατριωτική Ομάδα Σκέψης όλοι μας, καταδικάζουμε κάθε τι ανελεύθερο. Δεν το συζητάμε αυτό. Αλλά να ξέρετε ότι ούτε εμείς στη Δύση έχουμε δημοκρατία. Γιατί ποτέ δεν έχουμε ψηφίσει για τα μέλη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που αποφασίζουν για τη ζωή μας, ορίζοντας την νομισματική πολιτική, άρα ορίζοντας την οικονομική πολιτική κάθε κράτους. Πότε ψηφίσατε γι' αυτό? Ποτέ. Πότε ψηφίσατε για τα μέλη της Κομισιόν που βγάζουν το 90%, εκδίδουν το 90% των κανονισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ποτέ. Έχουμε και εμείς καθεστώς, αν δεν το έχετε καταλάβει, το οποίο γίνεται όλο και πιο σκληρό, με νόμους οι οποίοι βγαίνουν όπως αυτούς που είπε προηγουμένως ο Θοδωρής. Τώρα στόχος είναι η ελευθεροτυπία, αλλά και πολλά άλλα. Στόχος είναι ο ψηφιακός ολοκληρωτισμός. Μας περάσαν πριν μερικά χρόνια από η υγειονομική δικτατορία. Όλα αυτά μην τα ξεχνάτε όταν μιλάτε για μουλάδες. Και όχι γιατί δεν υπάρχουν εκεί ανελεύθερα καθεστώτα. Φυσικά και υπάρχουν. Αλλά δείτε και το άλλο, το Ισραήλ τι είπε? Όποιος βγάζει φωτογραφίες αυτή τη στιγμή στο Τελαβίβ, 5 χρόνια φυλάκιση. Δηλαδή, μιλάμε για υποκρισία. Κανείς δεν νοιάστηκε για τους ανθρώπους που ταλανίζονται στο Ιράν. Κανείς. Ούτε ο Τραμπ, ούτε ο Νετανιάχου δεν τους καίγεται καρφί. Δεν τους καίγεται καρφί για όλους εμάς τους απλούς ανθρώπους. Ο πόλεμος γίνεται για οικονομικά συμφέροντα, για να ελέγξουν το πετρέλαιο που πράγματι, όπως υπόθηκε, το πουλάει το Ιράν στην Κίνα σε γουάν, στο νόμισμα της Κίνας, και όχι σε δολάριο, πράγμα το οποίο αποσταθεροποιεί όλη τη Δύση. Οι πόλεμοι λοιπόν γίνονται για αυτούς τους λόγους. Όταν βλέπω, όπου βλέπω, είτε στις τηλεοράσεις είτε στα social media, κόσμο να πιστεύει ότι αυτό γίνεται για να ελευθερωθεί το Ιράν, θλίβομαι. Δεν μπορώ να ανεχθώ τέτοια κουταμάρα. Εμείς ως Ελλάδα τι κάναμε? Όπως είπε ο φίλος μου ο Στάθης, ο πρόεδρος της Ελληνικής Πατριωτικής Λύσης, στείλαμε την φρεγάτα Κίμων, υποτίθεται για να φυλάξει την Κύπρο. Ενώ υποτίθεται ότι δέχτηκαν επίθεση, και λέω υποτίθεται γιατί δεν είμαστε σίγουροι αν είναι επίθεση του Ιράν ή αν είναι προβοκάτσια. Δέχτηκε επίθεση λοιπόν οι αγγλικές βάσεις που είναι τι? Κυρίαρχο αγγλικό έδαφος. Βρετανικό. Άρα εμείς στείλαμε τις φρεγάτες εκεί για ποιο λόγο? Για να φυλάξουμε τους Βρετανούς? Αλλά έστω λοιπόν ότι τους στέλναμε για να φυλάξουμε τους αδερφούς Κύπριους και καλά θα κάναμε στην τελική. Αυτό ήταν τελικώς η αφορμή για να στείλουν πάνω στο νησί οι Τούρκοι αυτή τη στιγμή 6 F-16. Αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει αυτό? Σε ευρωπαϊκό έδαφος των Κυπρίων αδελφών μας αυτή τη στιγμή μετασταθμεύουν 6 F-16 της Κύπρου, της Τουρκίας, στην Κύπρο μας. Ταυτόχρονα εμείς δεν κρατήσαμε τη φρεγάτα εκεί, αλλά τη στείλαμε στο Ισραήλ. Και προσέξτε ποιο είναι το επιχείρημα. Μα από το Ισραήλ λέει μπορεί να καλύπτει και την Κύπρο. Και από την Κύπρο θα μπορούσε να καλύπτει το Ισραήλ. Η ίδια απόσταση είναι. Δεν το κάναμε γι' αυτό. Έχουν χτυπήσει οι Ιρανοί τα ραντάρ των Αμερικάνων στη Μέση Ανατολή και πάει η δική μας φρεγάτα να εποπτεύει τον χώρο και να δίνει σημεία για τον χώρο εκεί στο Ισραήλ και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Με αυτόν τον τρόπο εμπλέκεται άμεσα στον πόλεμο. Με ποιο δικαίωμα, κύριε Δένδια, μας εμπλέκει σε ένα πόλεμο που δεν θέλουμε? Έχεις ρωτήσει τον ελληνικό λαό? Γι' αυτό σας λέω, δεν υπάρχει δημοκρατία. Δεν έγινε καμία ερώτηση στον ελληνικό λαό αν θέλει να συμμετέχει στον πόλεμο. Όπως δεν έγινε καμία ερώτηση στον ελληνικό λαό αν θέλει ο ελληνικός λαός να στείλει τα όπλα που έχει πληρώσει στην Ουκρανία, για παράδειγμα. Οικονομικά τώρα, και θα κλείσω. Όπως ξέρετε, είμαι και οικονομολόγος και μάλιστα είμαι οικονομολόγος μετακενσιανός. Κυρίως. Δεν είμαι με τίποτα νεοφιλελεύθερος. Αυτά είναι ψέματα που έχουν πει. Η μετακενσιανή ανάλυση, όταν
εξετάζει τον πληθωρισμό, παίρνει ως στοιχείο το οποίο επιδρά στον πληθωρισμό την αύξηση των τιμών σε εισαγόμενες πρώτες ύλες. Έχουμε εισαγόμενες πρώτες ύλες των οποίων η τιμή θα αυξηθεί? Φυσικά. Ποιες είναι αυτές? Μα το πετρέλαιο. Αυτή τη στιγμή κλείνουν τα στενά του Ορμούζ. Το πετρέλαιο χρησιμοποιείται παντού, στις μεταφορές, στην παραγωγή. Ουσιαστικά πρόκειται για βασική πηγή ενέργειας σε όλο τον κόσμο. Τι θα γίνει λοιπόν? Αυτό που αναμένεται να γίνει είναι να έχουμε πληθωριστικές πιέσεις πάρα πολύ μεγάλες. Όχι μόνο εμείς, όλα τα κράτη της Φιλίου. Αυτός ο πόλεμος θα ρίξει όλες τις οικονομίες. Αν συνεχιστεί. Κάποιοι λένε ότι θα τελειώσει γρήγορα. Επίσης αυτοί οι κάποιοι που λένε ότι θα τελειώσει γρήγορα, πιθανόν να λέγανε ότι όταν ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία, ότι η Ρωσία θα μπορούσε πολύ εύκολα να τελειώσει και εκείνο τον πόλεμο. Δεν φτιάχνουν πολέμους για να τους τελειώσουν γρήγορα. Μην τους ακούτε. Λένε πάλι ψέματα και εκεί. Και ξέρετε πολύ καλά ότι όπου παλεύουν, μάχονται τα βουβάλια και οι ελέφαντες, την πληρώνουν τα βατράχια. Οι άνθρωποι είμαστε σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη αυτή τη φορά και θα πληρώσουμε το γεγονός ότι όλα τα προηγούμενα χρόνια είμαστε οι άνθρωποι του καναπέ. Αντί να πάρουμε τις πατρίδες μας στα χέρια σε όλο τον κόσμο, τις αφήσαμε σε ξενόδουλους, ειδικά εδώ στην Ελλάδα, στους κατακτητές του ανθρωπίνου είδους και τους δυνάστες τους. Αφήσαμε λοιπόν τις κυβερνήσεις εκεί. Έστω και τώρα πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι η αλήθεια. Εμείς στη Δημοκρατική Πατριωτική Ομάδα Σκέψης θέλουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να αντιληφθεί πού βρισκόμαστε. Γιατί είναι το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι, να αντισταθούμε σε αυτό που έρχεται. Σε κάθε περίπτωση. Καλή υπομονή να έχουμε όλοι, πολύ υπομονή να έχουμε όλοι και να γεμίσουμε ψυχολογικά με κάθε δύναμη η οποία θα μας χρειαστεί από εδώ και πέρα. Να ξέρετε ότι φταίμε γιατί δεν έχουμε διώξει αυτούς που πραγματικά φταίνε για την κατάσταση. Αυτούς που δημιουργούν τις καταστάσεις παγκοσμίως. Στις επόμενες εκλογές να το θυμάστε αυτό. Καλή συνέχεια σε όλο τον κόσμο και από μένα. Αφού σας ευχαριστήσουμε που είχατε την υπομονή να κάτσετε και να ακούσετε τις τοποθετήσεις των 4 προέδρων, του κυρίου Ντίλη, του κυρίου Φλόρου, τη δική μου και του κυρίου Μπούτρη, να πούμε ότι από αυτήν τη συνεδρίαση απουσίαζαν ο κύριος Ιωάννης Σακάς, πρώην εισαγγελέας πρωτοδικών, πρόεδρος του κινήματος δικαιοσύνης, ο οποίος είχε κάποιες συνεδριμμένες υποχρεώσεις, όπως ο κύριος Νίκος Τσελίκας, πρόεδρος του ΠΑΚΕΣ, ο οποίος ζει κατοικεί στην Πάτρα και ήταν δύσκολο να μεταβεί σήμερα για αυτήν την συνέντευξη. Σας ευχαριστούμε πάλι όλους πάρα πολύ.